Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα κυπριακοί κεφτέδες, φανταστικοί, έτσι, έχουν την ιδιαιτερότητα, βάζουν πατάτα μέσα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 500 γραμμάρια πατάτα, την οποία την έχω καθαρίσει και την έχω πλύνει. Έτσι, λοιπόν, θα την περάσουμε από το ψηλό του τρίφτη. Μην μου το περάσετε από το μίξερ. Έτσι, θέλουμε να περάσουμε, να βρίσκουμε μέσα την πατάτα. Βλέπετε? Τη θέλουμε έτσι την πατάτα. Λοιπόν, έτρεψα τις πατάτες, θα τις βάλουμε σε ένα κόσκινο, γιατί δεν θέλουμε υγρασία. Με μία σπάτουλα θα πιέσετε καλά, να φύγει ό,τι ζουμί έχει βγάλει. Βλέπετε, έχει βγάλει αρκετό ζουμάκι, το οποίο δεν το χρειαζόμαστε, θα το πετάξουμε. Εδώ έχω 1 κιλό κιμά χοιρινό, έτσι, όποιο μέρος θέλετε βάζετε. Καλό είναι να μην έχει πολύ λίπος. Θα βάλουμε τις πατάτες μέσα. Δύο κρεμμύδια περασμένα στο χοντρό του τρίφτη. 2 αυγά. 1 και 2. Μία με 2 κουταλιές της σούπας ξύδι. Λίγο ελαιόλαδο. 2 κουταλιές της σούπας, 3. Αλάτι. Αλάτι δεν σας λέω ποτέ ποσότητα, γιατί είναι ανάλογα τα γούστα σας. Κάποιοι το θέλουν πολύ αλατισμένο το φαγητό και κάποιοι όχι. Λοιπόν, πιπέρι. Πάμε να βάλουμε τώρα μυρωδικά. Εγώ έχω φρέσκο δυόσμο. Εάν δεν βρείτε φρέσκο δυόσμο, μπορείτε να βάλετε ξερό, 1 κουταλιά της σούπας. Έτσι, αν θέλετε και λίγο παραπάνω να μυρίζει πιο έντονα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα το ρίξουμε μέσα. Μαϊντανό. Θα χρειαστούμε μισό ματσάκι περίπου. Και αφού βάλαμε τα αρωματικά μας, θα βάλουμε τώρα και 3 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη ή μισό ποτηράκι του κρασιού. Είδατε. Λοιπόν, πάμε για ζύμωμα. Θέλουμε ζύμωμα πάρα πολύ καλό. Εφόσον ζυμώσαμε, έτσι, τώρα θα το βάλουμε στο ψυγείο να αναδειχθούν τα αρώματά του για 1 ωρίτσα και θα αρχίσουμε το τηγάνισμα. Λοιπόν, έχουμε βάλει ελαιόλαδο σε ένα τηγάνι. Το έχουμε αφήσει να κάψει, όχι όμως πάρα πολύ. Οι κεφτέδες που έχω φτιάξει είναι μεταξύ 50 και 60 γραμμαρίων.
Τους αφήνουμε να τηγανιστούν από τη μία πλευρά. Σε μία πιατέλα έχω βάλει χαρτί κουζίνας. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να γυρνάμε συχνά τους κεφτέδες. Χαμηλώνουμε τη φωτιά, δεν θέλουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Έτσι, για να τηγανιστεί και η πατάτα και το κρέας μας. Οι πρώτοι μας κεφτέδες είναι έτοιμοι. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα που έχει πάρει. Εάν έχετε χώρο στο τηγάνι μπορείτε να βάλετε και άλλους, όπως έχω κάνει και εγώ. Βλέπετε, έχω βάλει, εφόσον βλέπω ότι μαζέψανε λιγάκι, μπορώ να βάλω λίγους ακόμα και αυτό κάνω. Τους αφήνετε, τηγανίζονται λιγάκι, έτσι, και μετά τους γυρνάτε. Λοιπόν, αυτοί είναι οι κεφτέδες. Είναι πολύ μαλακοί. Κοιτάξτε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!